Δεν ξέρω γιατί, απλά τώρα κάνουμε κι άλλο βίντεο με Φάσμο. 3 βίντεο με Φάσμο. 3. Επίσης δεν έβγαζα βίντεο γιατί έκανα ράματα. Θα σας πω άλλη φορά γιατί έκανα ράματα. Ρε, μόνο εγώ είδα αυτή τη μαϊμού, ρε. Ποια μαϊμού? Ρε, είχα μια μαϊμού εδώ πέρα. Πού μαϊμού, ρε? Δεν ξέρω. Νάτι! Πάλι ο Φρεντερίκος. Ναι, ο Φρεντερίκος. Α, ναι, σήμερα δεν σας είπα. Παίζουμε με το Γιάννη τώρα. Όχι, δεν είναι. Εγώ το άνοιξα, ρε. Τι είναι αυτό? Παπουτσάκια του Χατζαφέρη είναι τι είναι αυτά? Πού? Κόγκ. Τι είναι αυτό? Σιγά μην είναι και ο Χονγκ Κονγκ. Στην τουαλέτα είναι, μες στην τουαλέτα χέζει το φάντασμα. Εδώ. Πού? Πού το είδες το κόκαλο? Βρήκα κόκαλο, δε μάγκες, βρήκαμε κόκαλο. Πού το είδες? Κάτω από το πατάκι είναι. Εδώ είναι το φάντασμα. Αλλά το όντως το πήρες. Δεν έφαγα κακό. Κάτσε να βάλω τέτοιο. Να βάλουμε. Μου και εσύ άνοιξες τα. Δες μία της φώτο. Τι? Φρεντερίκο. Έχω κι άλλη γάτα μου, όχι έλα εδώ. Γιάννη, έλα εδώ, έχω κι άλλη γάτα, κάτσε τι φέρνω εγώ. Αυτός είναι σκύλος, ρε! Τι φάση? Θα το βρω. Εδώ. Εδώ, νάτος ο σκύλος. Ρε στην πει σκύλος. Έχω λάπτοπ! Κάτσε να του πετάξω λάπτοπ. Εδώ, στον Η νηπτήρα. level 5 σχεδόν πήγε. Ωραία, βάζουμε η MF level 5. Όχι, δεν πήγε η level 5. Α, κανόνισε, φίλε. Είχε ή δεν πήγε? Πήγαινε να πάει, μία με level 4 και πήγε να πάει στο κέντρο ήτανε. Θα του τα κάνουμε όλα εδώ πέρα. Κρέμιση προσώπου, τα πάντα. Εδώ, τι είναι? Ποτήρια, εδώ. Κολόχαρτα, όλα εδώ. Βάλε με Κολόχαρτα. το νερό χίτσι, ρε. Τίποτα. Έγραψε! Έγραψε. Για να δούμε τι γράφει. Ω, κάτι μουτζούρες. Κάτσε, λέει help. Α, όχι, δεν λέει help. Λέει help. Από εδώ λέει help. Λοιπόν, εδώ το laptop, το MacBook εδώ πέρα και αυτό. Ανοιγοκλίνε φώτα σκατούλες. Μόκι. Καλά. Οκ, εντάξει. Να ρωτήσω κάτι. Στην τουαλέτα τι γίνεται? Θα το κάνει εγώ, Μόκι, αλήθεια σου λέω. Και ποιος το έχει κάνει? Δεν ξέρω. Δεν πετάω πράγματα, ναι, όχι. Τίποτα. Εγώ, γιατί να το κάνω αυτό? Με περνάς για χαζό. Η γάτα! Η γάτα! Η άλλη γάτα! Μανταλόριαν, ξέρεις τι λέει ο Χρήστος? Τι? Ότι με το β μιλάς. Με το B. Με το B. Με το β. Ναι, όχι με το B, Χρήστο. Έλα. Για μίλα μια Μανταλόριαν. Έλα. Έλα. Οκ. Μ' ακούς? Ακούω. Από με B το πάτησα εγώ. Τι? Αυτό. Ακούγεται, τον άκουσα.
Κάτσε, ποιο άκουγε, το Β, το δικό μας νι, ποιο άκουγε? Εγώ το βάλα, εγώ αυτό. Κάτσε να πετάξουμε τα MacBook. Κάτσε, θα πλύνω το MacBook. Where are you? Σου, Σμόκι, πετάω το MacBook. Where are you? Give us a sign. Σου, Μόκι, πλύνω το MacBook. To everyone. Give us a sign. Where are you? Give us a sign. Where are you? Give us a sign. Where are you? Give us Ποια a μου? sign. Μόκι, τελευταία επιθυμία. Talk to us. Τι? Να δούμε μάκες. Και δύο, καλείστε. Άμα έχει μπει το φάντασμα εδώ μέσα. Για να δω. Κάτι πόρτες ανοίγει, παιδιά, αλλά δεν τις βλέπω. Εγώ τις ανοίγω. Εγώ την άνοιξα αυτή. Κύριε προς συνέχεια. Εγώ τα ανοίγω όλα. Εγώ πλένω MacBook, εγώ δεν ξέρω τι λες εσύ. Πλένω τα MacBook εγώ. Μόκι, έχουμε κάνει εδώ μπουγάδα, ρε, πλένω τα MacBook εδώ. Ποιο EMF, ρε μάγκα, εγώ πλένω MacBook. Θα παλάω στο MacBook το... Χτυπάει εδώ, γίνεται χαμό. Φάντασμα! Sorry, σου κλαίω MacBook. Σου κλαίνω τα MacBook. Χρήστο, σταμάτα! Μπροστά μου, κουνήσε την πόρτα. Τα MacBook νομίζω έχουν χαλάσει. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Κάτσε να τα πετάξω στον αέρα να δω αν χάλασαν. Κάτσε τέτοιο, ρε. Κάτσε πέρα. Note, δεν έχει ultraviolet. Όντως. Λοΐζο, τι το είπες να κάνεις, πες μου λίγο. Τι Κάτι είπα? μου λέει θα κάνεις κάτι. Τι θα κάνει? Τι θα κάνει? Κάτσε, τι σου είπε? Πες, ρώτα το Χρήστο μία τι σου είπε. Τι του είπα? Τι? Α, ναι, σου πω για πλάκα στο criminal όταν φεύγει να σου χαλάσει τα λεφτά σε αμάξια. Και επίσης, ναι, αυτό. Επίσης δεν γίνεται να χαλάσει λεφτά στα αμάξια γιατί δεν γίνεται να χαλάσει τα λεφτά. Τι λέει? Να το MacBook και το ψάχνα. Κάτσε να κλείνω τον νηπτήρα, να μην πνιγούμε. Μόκι. Θες τη γάτα? Χριστό.
Οκ. Κάτσε, έρχομαι. Έλα, τι. Τι θες να βγάλουμε. Βρώμικο νερό, ρε. Έλα. Ναι. Μ' ακούτε? Ναι, σ' ακούω. Τώρα μ' ακούς? Ναι. Από... Ναι. Κάτσε, τώρα μ' ακούς, τώρα μ' ακούς. Μ' ακούς. Ναι. Τώρα ακόμα. Παιδιά, ήρθα εγώ τώρα. Τώρα μ' ακούς από φάσμο. Τώρα. Ναι. Ωραία, σου τι κάνει ρε. Μαλάκα, τι κάνει. Ω, σκιά του. Θα κάνω φώτο. Event κάνει. Δεν έχουμε σταυρό. Σταμάτησε, τρέχουμε, φεύγουμε, φύγαμε, δεν με νοιάζει τι είναι, το βγάλα φώτο. Το βγάλα φώτο. Ναι. Τη σκιά του δηλαδή, τώρα δεν ξέρω. Γιατί δεν έφτασε. Κάτσε, έφτασε. Ο Μούκι το βγάλε. Ρε φίλε. Λοιπόν, εκεί ήταν το φαντασμά, όσο λέτε να μην φύγουμε. Καλά. Ωραία. Ναι, βλέπω. Ναι, κάνε το meme. Αυτό που κάθισε, κάτω και να ξέρεις. Έλα, Λόζο, σου έρχομαι. Κάτσε να το βγάλω φώτο, κάτω ξανά. Κόλλησε η φώτο. Πάμε. Ναι.